Και επιτέλους ρε φίλε, γυρνάμε πίσω στα co-streams. Μου είχε λείψει λίγο η φάση. Είχα μία εβδομάδα να δω παιχνίδια και ξεκινάμε όπως είπαμε με Genji. Και θα δούμε τα ίδια drafts που βλέπουμε κάθε φορά. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή το να βλέπεις αυτά τα bans δεν είναι καν περίεργο. Γιατί ξέρεις ότι έρχονται ρε παιδί μου. Ξέρεις ποια picks θα είναι λίγο contested, ποια picks θα είναι λίγο πιο κάτω. Θα μου φανεί περίεργο αν ο Γιόνε mini open για τον Τσόβι, γιατί έχει δείξει πάρα πολλές φορές ότι θα το πικάρει αυτό. Ο Jay σαν mini open θα ήταν περίεργο. Κάτι σαν mini open όμως σίγουρα. Τελευταία φορά που έμεινε ο Jay's open, ακόμα και ο King είχε χάσει το matchup. Πάρε Gwen. Πάρε Gwen. Σε Τζουάνι Γιόνε, let's go. Παιδιά, αν πάρουν Gwen σε Τζουάνι Γιόνε, είναι over. Είναι over, ναι ή όχι. But if you leave Jace available, then you just get first pick Jace on, right? So I feel like there was a little bit of an issue prior to the Jace ban, but now they're really not in a good spot as Keen. Κάτι τέτοιο φημολογείται. Πούγγιον με τον Αζίρ. Και θα πάρουν και τη Σετζουάνι. Ο σκύλος. Για τον Φίλτα το Κάνιον. Ό,τι και να πάρει ο Κάνιον τον εμπιστεύομαι ρε φίλε. Τελευταία φορά πήρε Z. Νομίζω ότι το τελευταίο game που είδαμε είχε παίξει Z. Και βλέπετε επειδή δεν μπορούν να παίξουν Γιόνε σε Τζουάνι, θα πάρουν σε Τζουάνι άλλοι. Θα πάνε με το κλασικό Ταλίγια να φύρει. Ταλίγια Ζινζάο ήταν η άλλη επιλογή. Ο Πάνθεον έχει πέσει. Ο Πάνθεον ψηλό έχει εξαφανιστεί. Δεν ξέρω που είναι ο Πάνθεον. Αλλά να ξέρετε τον ψάχνω. Και ναι, αυτό το Ambessa είναι το επόμενο pick που μπορείς να πάρεις. Παιδιά, εγώ το έχω πει, αν θέλετε να κερδίσετε Ambessa, συγγνώμη, αν θέλετε να κερδίσετε Gwen, να μάθετε Riven. Τώρα εδώ θα κάρφωνε μία Riven κάτω ο Ντούντου, θα τον έκανε open. Hello Guzman, καλημέρα, καλημέρα. Αυτή την όμορφη ημέρα. Κάισα για τη Ρούλα. Αν και εντάξει, Κάισα εδώ πέρα νομίζω θα μπορούσαν να παίξουν versus Κάισα. Έχουν range, έχουν engage, θα μπορούσαν να δηλοκάρουν. Είναι best of 3. Είναι όλα best of 3 μέχρι να περάσουμε στον επόμενο γύρο. Όπου το επόμενο γύρο είναι best of 5. Λίγα best of 5, αλλά είναι best of 5. Και έχουμε ακόμα λίγο καιρό γι' αυτό. Γιατί δεν έχει τελειώσει ακόμα το πρώτο μισό για το LCK. Αυτό είναι το 7ο από τα 9 παιχνίδια για να φτάσουμε στη μέση. Οπότε πρέπει να είναι την επόμενη εβδομάδα το πρώτο μισό. Και όλα τα AD carries είναι open. Η MF είναι open, η Ashe είναι open, ο Corki είναι open, ο Ezreal είναι open. Για Ezreal στο 4 πάνε οι άλλοι. Θα πάρει ο Berserker Ezreal. Εδώ. Και μετά θα πάει MF ο Ruler και θα παίξουν team fights. Μπορεί. Rakan. Κάτι τέτοιο γίνεται εδώ ρε φίλε. Ezreal, MF, Rel και ο άλλος θα πάρει Nautilus. Το ακούμε. Θα το κάνουμε έτσι λίγο plot twist. Θα πάρουμε Jhin λέει. Ο Jhin, ένα pick που είναι παντοδύναμο στο meta. Και δεν έχουμε δει πάρα πολύ τουλάχιστον στο HLL. Οκ. Τρόμαξε για λίγο ρε φίλε. Λέω όπα. Θα πάμε όντως με το κλασικό. Λοιπόν, με τον Jhin έχεις άπειρες επιλογές για support και τα engage δουλεύουν και τα poke δουλεύουν. Αυτό είναι το ωραίο με τον Jhin, ότι λειτουργεί με τα πάντα γιατί ο ίδιος μπορεί να γίνει το follow-up με το W. Ενώ πάρα πολλά ADs δεν έχουν αυτό το follow-up spell για να κάνουν SCC. Εδώ πέρα ακόμα και Karma να παίρνουν που λέει ο λόγος για να μην πάρουν οι άλλοι Ezreal Karma. Θα ήταν ψηλό insane. Τι θα πάρουν Brom. Ο Brom τι μπλοκάρει εδώ πέρα για να δούμε. Μπλοκάρει τα shots του Jhin.
μπλοκάρει τις πέτρες της στα λίγια, τα needles της Gwen. Εντάξει, πιο πολύ είναι ότι ο Nautilus τώρα θα κάνει hook και με το hook που κάνει ο Nautilus θα λέει όπα! Και θα πηγαίνει πάνω σε έναν μπρόμο που ο μπρόμο θα τον βαράει μια φάπα. Zenzi να φύρει Gwen. Δεν είναι sexy το να φύρει Gwen. Player matchup where Dudu has been struggling a bit. He doesn't really get, he gets a counter pick situation, but he doesn't really get a counter pick. So I think it's going to be big struggle. Αλλά θα είναι ωραίο game, παιδιά. Θα είναι ωραίο game. Δεν θα βάλω ακόμα predictions, θα βάλω στο επόμενο παιχνίδι λογικά. Για τους πίστες μας. Όλοι αυτοί είναι με τους Geng. Όταν σας λέω ρε φίλε όλοι με τους Geng, αυτοί είναι οι viewers μου. Γουφ γουφ για την Gwen. What does that mean? It's going to be super favored towards Genji, and I'm not sure that Berserker is going to be able to do enough because he's Λοιπόν, φύγαμε game. Προβλέπετε ρε φίλε εύκολο series για την Genji, αλλά θα πω ότι ποτέ δεν ξέρεις. Έχουμε δει θαύματα να γίνονται, νεκρούς να ανασθένονται. Όλα μια ιδέα είναι. Let's hop on a rift for game number 1. Κάτσα να με φτιάξω λίγο εδώ. Εδώ θα είμαι λογικά. Όχι, αυτό είναι πιο ψηλά, αυτό είναι εδώ. Είμαι perfect. Please. Είμαι όντως perfect. Bro, βλέπετε η συνήθεια. Με έβαλα τέλεια στην κάμερα χωρίς να θέλω. Α, ήμουν λίγο κάτω. Ψέματα. Άρε ντούρο παιχταρά, τι χουκ, ωραίο ήταν αυτό. Πρέπει να κάνει heal. Το μη της DNF γιατί είναι 16 χρονών. Γιατί είναι πολύ πιθανόν να είναι 16 χρονών. Κατάλαβες. Αυτό είναι το πρόβλημα. Πουγγιόν. Leaguepedia. Ο Πουγγιόν είναι γεννημένος το 2004. Είναι 20 χρονών. Συνζή στο επόμενο παιχνίδι. Τώρα θα κάνεις enjoy ρε φίλε το game χωρίς να είσαι εθισμένος. Πώς σου φαίνεται αυτό? There's a lot of cheese, and whenever a weaker player would play up against a stronger player, I would say it was like a 40 to 50% chance you would see cheese. In League, we see a lot less. I feel like it's a bit harder, different type of game. Πού προβληματίστηκες? From Duro doesn't seem like they'll be able to really trade back. Life getting chunked and down a heal is a bit of a problem. One of the things with the matchup of Nautilus into Chrome is that obviously if you είναι σαν θείος. Ο ένας είπε 16, ο άλλος λέει θείος, έχω μπερδευτεί. Είναι αυτός ο Κορεάτης ρε φίλε που λέει είναι ανάμεσα σε τόσο και τόσο χρονών. Διαλέγεις και παίρνεις. Αυτό το hook πέτυχε όντως. Αν είσαι ο μεγάλος ντούρο, ρε φίλε, τα πετυχαίνεις αυτά. Δεν θα πω ψέματα. Ρε φίλε, από όλο αυτό το roster, εμένα με ενδιαφέρει ο Canyon. Θέλω να δω το comeback του Canyon. Στο να επιστρέφει σαν ο καλύτερος jungler στον κόσμο. Γιατί το να είσαι ο καλύτερος jungler στον κόσμο, στη χρονιά που είμαστε. Έχει contention, δεν θα πω εντάξει και ο Honor είναι και ο Peanut είναι. Αλλά ο Canyon είναι αυτός ο τρελός ο jungler με τα solo Q-picks, με το carry performance, το έβγαλε Z. Σε series που ήταν 1-1. Hello, Στέφανε, καλημέρα. Οπ, έλα εδώ. Και ο Kin είναι πολύ ωραίος. Νιώθω πως ο Kin... Γενικά όλοι οι Genji, Canyon, Kin, Chovy, Ruler δεν έχουν κανένα θέμα με το Fearless. Ο Ruler μπορεί να επιστρέψει στα παλιά του picks αυτό. Ο Μπέρτο Σκάτλ, wardάρει πάνω, δεν ξέρω αν θέλει να κροσάρει γιατί θέλει να κάνει match στο camp ή απλά θέλει να συνεχίσει το farming του.
Γιατί ο Πιώσικ είναι κάτω, οπότε απλά φαντάζομαι ναι, θα πάρεις αυτό, θα δεις ότι το πέθανε το Σκάτλ. Δεν είδες τη Σετζουάνι βέβαια, ότι αυτό ήταν λίγο unlucky. Γιατί αν έβλεπες το recall μπορεί και να μην wardarες. Οπότε πηγαίνουν οι back ο ένας, ο άλλος θα κάνει το clear. Αυτό σημαίνει ότι εδώ η Ναφύρη, ανάλογα το build που θα πάει, αν πάει κατευθείαν για Sojin, μπορεί να βγάλει Tunneler. Επειδή έχει τα extra gold λόγω του clear της. Αλλιώς μπορεί να πάει για κάποιο Hammer. Θα μπορούσε να πάει και χαμεράκι, δεν είναι κακό. Εδώ το Rumble στο top τώρα, νομίζω είναι παντοδύναμο, όχι απλά δυνατό. Δεν έχει ιδιαίτερα counters, υπάρχουν κάποια matchups στα οποία μπορείς να βγεις even, στα περισσότερα μπορείς να βγεις even, γιατί ο Rumble πια παίζεται εναντίον στο lane. Αλλά είναι τρομερό στα teamfight, έχει τα καλύτερα teamfight στο παιχνίδι λόγω το equalizer. Εδώ όμως το bot lane της Geng είναι προβληματικό, θα πεθάνουν σίγουρα, ο Kin είναι low, θα πεθάνει και ο Kin. Θα πεθάνει και ο Duro. Θα πεθάνει και ο Ruler. Hello, police. Police. Να ζήσει. Περίμενε λίγο. Φάγαμε solo kill στο top lane. Και μετά στο bot βγαίνει ο Piosik, όμορφο gank, πάνω στο overextend της Genji για να σκοράρει 2 extra kills και απλά να βγει 3-0 μπροστά. Ο Κάνεν εδώ κάνει αυτό που λέω εγώ στο solo queue, ρε φίλε. Μάγκες, λέω τώρα εγώ. Η Σετζουάνι τρολάρει. Είναι bot lane, ενώ έχει topside camps. Οπότε πάει και την κάνει counter jungle και την αφήνει πάρα πολύ πίσω. Αλλά η Σετζουάνι, επειδή πήρε kill, πήρε assist, δεν έχει τόσο μεγάλο πρόβλημα. Αλλά είναι η κλασική απάντηση εδώ. Αν δεν πέθανε το bot της Genji, η Σετζουάνι θα ήταν πολύ πίσω στο game. Εδώ τι έγινε? Παιδιά, δεν έκανε καν flash ο Ντούντου. Και ο Kin έκανε το δικό του flash. Και πήγε πολύ μπροστά. Φαντάζεστε να χάσουνε game. Oh boy. Kin. Το public execution ακόμα υπάρχει. Ο Canyon πάει να πάρει το Scuttle. Το Scuttle είναι 45 CS, οπότε θα πάρει το level. Ξέρετε, οι junglers γύρω στο 48 CS με 50 θα πάρουν το level. Αλλά συνήθως είναι στα 48, εκεί παίρνεις το level 6. Αν δεν έχεις πάρει XP από αλλού και είναι μόνο camps. Ράμπα, τι γράφεις ρε Σάσο και τι θα πει αυτό? But still, we've hit our quota already. Yeah. If we don't get another Chemtech Soul throughout the LCK season, I'm fine with that. It almost feels like you've kind of lost control. A little bit. Like, Chemtech just has a mind of his own now. It's become too powerful. Doesn't really listen to you anymore. Συνεχίζουν πάντως με το farm, το swap έγινε. Τα Voids μοιράστηκαν. Ο Canyon καθάρισε και τον Draco και το Scuttle, είναι πολύ μπροστά στο XP ο σκύλος. Το βλέπετε κιόλας, που έχει τα camps του τώρα να φαρμάρει. Να το πω τώρα, μεράμπα. Είναι καλημέρα στα τουρκικά, οκ. Huh? This guy is internationally inting. Please send him back to the gulag. Για ο Πούνγκιον τι έκανε? Και το παλικάρι είναι η αλλαγή που μπήκε. Όταν λέω αλλαγή, έπαιζε στο Academy και τον φέρω να παίξει versus Chovy και είναι πίσω 17 CS και το kill. Οπότε καταλαβαίνετε πως τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα για αυτόν. Lacker cosplay. Αμάν. Χθες η Gold τι έκανε? Χθες έπαιξε ο Ντρόφαν το Σετζουάνι της ζωής του. Το προηγούμενο μήτι πως θα πήγαινε όχι καλά, είναι 0-6 η ομάδα.
Οπότε όχι καλά. Παιδιά, χθες σε HLL, δυνατή μέρα για όσους είδανε. Είχαμε 3 παιχνίδια, το άλλο θα δούμε πότε θα γίνει. Το κανόνι! Το κανόνι! Τσόβι! Oh my god. Αλλά ναι, περιμένω να δούμε το HLL στα playoffs και ποιοι θα είναι playoffs. Πολλά do or die παιχνίδια. Πήγαμε το μάτσο του TPX, θα δούμε πότε θα παιχτεί. Απλά αναβλήθηκε. Το να παιχτεί σήμερα είναι δύσκολο γιατί ήδη είμαστε super weak, οπότε το πρόγραμμα είναι φορτωμένο. Πού πας, φίλε μου? Αναβλήθηκε γιατί έγινε σεισμός στην Τουρκία και οι παίκτες δεν μπορούσαν να είναι στο σπίτι τους. Yeah. Even though DNF did clear to control ward. And actually, because he applied the bleed, he got the recall quicker. Maybe he thought about that. Maybe he was backing. He's like, you know what? Πάλι βλέπουμε Ghostplay Jin. Yeah. Το Ghostplay Jin θα είναι το meta. Min-maxing the recall. Εκεί θα ζούμε. And now he actually recalled and Ότι θα τρέχει σαν τρελός με τον Ghostplay, με το Fleet. Και θα βγάζει damage. Καλά κάνει damage τώρα. Απλά δεύτερο item Rapid Fire κάνω νομίζω πως έρχεται. Πολύ πιο utility. Πόσες ομάδες περνάνε playoffs? 6 ακριβώς. Από εδώ νομίζω είναι 5. Πρέπει να το τσεκάρω πάλι. Πού στέλνεις και οι 3? Τι κάνουμε, boy? Καλημέρα. Gen G aren't even in a position to contest them right now. You know, Canyon's clearing his camps. But just the potential threat means the Pure like instantly backs up. He's instantly wary. Λούλα παίζει με T1 skin. Ναι. Έχει το δικό του σκηνάκι, ρε φίλε, σε άλλο champion, αλλά λέει κάτσε να δώσουμε εδώ πέρα τα save στη δεύτερη ομάδα της λίγκας. Hello, Φιστάτια, καλημέρα. Τσόβι, πώς ακριβώς, ρε φίλε, ήταν να χάνεις 3 CS σε ένα play και είσαι πάλι 120 CS? Τι κάνεις? Τι κάνεις? That's a full sentence. It's a little bit less descriptive though. Yeah, but I think it's just very relevant. Chovy's very good. Ο Τσόβι ακούγεται ότι είναι όντως πολύ καλός, ρε φίλε. Κάτι τέτοια λένε οι εφημερίδες. Έκανε ulti όντως. Θέλουν να στάρουν τον dive, αλλά φλάσαρε κιόλας ο Ντούντου. Φλάσαρε για να μην μείνει πάρα πολύ low και πεθάνει. Είχε backup. Ο Μπρόμ ανέβαινε προς τα πάνω. Τέλος όμως, τέλος καλό, αλλά καλά. Χάνει το flash του, κανείς δεν πεθαίνει. Κάνουν όλοι recall. Και θα μοιράσουν τα lanes τώρα εκ νέου. Γιατί βλέπουμε ότι τα λίγια είναι bot με τον Αζίρ και ο Δράκος βγαίνει. SK3, πώς πήγε η φορολογική, φίλε μου? Καλά. Δεν είμαι η εφορία, δεν είναι γι' αυτό που ρωτάω. Αλλά θέλω να το τα δήλωσω σωστά. Μηδέν! Τα έσοδα 0, unlucky. 0 σαν τα kills που θα πάρει σε αυτό το fight η αγαπημένη μου DNF. Που είναι ο σκύλος. Παίρνουνε μέσα. Εντοπίζουν τον Brom, τον κάνουνε CC chain και παίρνουν το kill. Μετά ο Duro μπορεί να φύγει μακριά και χάνουνε Δράκο. Αλλά παίρνουν ένα κιλάκι. Που θυμίζει το game της WL Gaming. Hello Christopher, καλημέρα. Before the initial CC hits. No doubt we'll have a replay, we can sort of talk through it, but the difference it would make if he got his shield up before all that damage isn't loaded onto him could have been, you know, him being able to W and flash out and not die there. But either way, Dragon picked up for DM Freaks. It is going to be an Imperial Soul. Pretty nice for either team. But not a Chemtech. Oh man. If that was old Talia, he'd be at like 30% health. Τι είναι αυτό? You mean Talia who doesn't rush Arcane? Live versus DK. Ναι, και μετά νομίζω πήγε στην FPX.
a while back when she was like played every game and she was played in the jungle all the time as well. Yeah. But that was actually the era of when people realized she should be played mid. But it was flexible, and then she got nerfed. Λοιπόν, παιδιά, Still very safe, still very good, still bullying Pungyan. ακούστε τι γίνεται. So Pungyan's not here. They don't have Στα γρήγορα μου λέει Logitech ότι κυκλοφορεί σε λίγο καιρό ένα καινούριο προϊόν. Οκ. Δεν υπάρχει πουθενά, δεν μπορείς να το αγοράσεις τώρα. Και λογικά θα το κάνουμε giveaway. Με ποντάκια. Οπότε ετοιμαστείτε, έτσι. Οπότε ετοιμαστείτε. Έρχεται giveaway για καινούριο προϊόν. Fresh as fuck. Το προϊόν σκύλου είναι μετά. Είναι μετά. Και στο patch που έχουμε τώρα παίζεται ακόμα. Είναι δυνατή να φύρει. Και λογικά αύριο θα ανοίξει giveaway για ένα mousepad που έχω εδώ πέρα. Για όποιον θέλει καινούριο mousepad, θα κάνουμε ένα μικρό giveaway με points για αυτές τις μέρες. Not as present nowadays, but even as recent as last year was played all the time. And the Fury just a rare exception. Viego was just disgusting. The Fury a rare exception where like this is the first time she has really been meta and played in Pro. That's nice, you know? Seems like they figured out how to make that work. The winning strategy. Είναι το πρόγραμμα που ανέβασες, δεν ανέβασα αυτήν την εβδομάδα. Γιατί ήμουνα διακοπές. Και δεν είχε games. Σήμερα, μέρα Πέμπτη, είναι το πρώτο co-stream που κάνουμε. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη δεν είχε κάτι. Και οι επόμενες 4 μέρες θα είναι δυνατές. By the way, αυτό το game, πώς γίνεται οι DNF να ξεκινάνε με solo kill στο top lane. Οκ. 2 kills στο bot. Ο Ezreal τους να είναι μπροστά. Και να τρώνε gap όπου περπατήσουνε. Πώς γίνεται αυτό? Ρε, βγήκανε μπροστά στην αρχή και μετά οι Genji λένε, ξέρεις κάτι, δεν θα φαϊτάρουμε ποτέ. Και τους κοιτάνε έτσι στα μάτια και τους λένε, ελάτε, ελάτε ποτέ. Δεν θα κάνουμε τίποτα. Και απλά τους turbo μπουσάρουνε, τους παίρνουνε minions, τους παίρνουνε towers, μόνο ο ruler είναι πίσω. Και στο top lane διαφορά 400 gold. Στο mid lane διαφορά 1200, είναι το mid gappening. Στο jungle απλά φαρμάρει ο Canyon, αλλά έχουν ανοίξει τώρα την ψαλίδα. Και με τους DNF να μην έχουν και πολλά objectives. Εντάξει, έχουν, θα μου πεις, δύο Δράκο και Voids, τι ακόμα να πάρουνε. Αλλά δεν έχουν κερδίσει πάρα πολύ χρόνο από αυτά. Σημαίνει ότι η Genji... Wait, η αστυνομία είναι από το game ή από το σπίτι μου, τσάτα, από πού είναι? Πρέπει να είναι από το σπίτι μου. Έρχονται. Teleport μπροστά στο κεφάλι τους, μπαίνουν μέσα. Ο Τσόβια στο χ εδώ και ο Ντούρο πρακτικά θυσιάζεται για να κάνει πάρα πολύ CC. Και μετά ο Ντούντου από παντούντου μπαίνει μέσα, σκοτώνει, πεθαίνει. Αλλά έχουν πάρει το Herald οι άλλοι. Πιάνουν τον Canyon, αυτός έχει W 100%. Και μετά θα πάρουν ένα kill, φεύγει μακριά ο Μπεζέκα. Και ο Canyon είναι ακόμα στο κυνήγι βέβαια, αλλά δεν ξέρω, εδώ πέρα μου φαίνεται πως δεν σκοτώνουν. Το tower είναι αρκετά μακριά. Βέβαια ο Berserker δεν έχει κάποιο dash για να φύγει, τώρα το βρίσκει. Pungyon! Και ο Pungyon πεθαίνει. Δυστυχώς ο Pungyon δεν έχει καθόλου καλό game. Και νιώθω ότι πάλι ο Berserker παίζει λίγο μόνος του. Αλλά τουλάχιστον πήραν το Herald. Οκ, πήραν και το kill στον Duro. Ο Duro θα τολμήσω να πω ότι το παίξε πολύ καλά. Τράβηξε όλη την πίεση και ούλταρε τον Azir. Οπότε 0 damage. Μετά πεθαίνει από αμπέσα, αλλά τρεϊντάρισε ένα Nautilus με 0 cooldowns για μία αμπέσα. Και στη συνέχεια παίρνει το flash του Pungyon, παίρνει το dash του Berserker. Εδώ πέρα το dash του πρέπει να βγει και τώρα γιατί πέτυχε μόλις ένα Q. Οπότε βλέπετε το πετυχαίνει, του έρχεται το dash, bonk, φεύγει. Αλλά ξαναλέω, χαλάνε πάρα πολλά πράγματα και ο Berserker τουλάχιστον κρατάει το flash του. Αλλά σας παρακαλώ μία ομάδα να σώσει αυτό το παλικάρι. Δεν του αξίζει αυτό που γίνεται. Was good, right? So maybe the comms were like, hey guys, we're winning, go, go, go. Like, we got this, all the tanks soak the damage on our team. We can win this. Oh no, Pungyan. Oh, not like this. Oh, he doesn't have a Oh my god!
He goes for the dash, knowing that he doesn't have flash, and just uses the rocks on the ground to stun him Παιδιά, on the dash. προσπαθεί, προσπαθεί. Unfortunately, Αλλά τι να κάνει. Yeah. not much he can do. Going back to the last team fight thing, it's just if you look at that ward that Dudu teleport to, there's one like a little south of it that just timed out as I was talking about it. I think if he'd been a bit further away and not TPing into the middle of them, it would have been better, ultimately. As for... Or he's Zambessa, you can TP into the team, they had a ward in the pit, and then maybe you go in. That also Right. works. Παιδιά, ο Ruler απλά κάνει spectate το παιχνίδι. Το βλέπετε έτσι, δεν κάνει κάτι έξτρα. Απλά κάνει spectate το game. Right, the one you were talking about earlier. I don't think we need to see this one. Κάνει και μια ulti που και που έτσι για να σπάσει τη βαρεμάρα. Αλλά είναι 3-1-1. Yeah. Now Chovy got second item with that. Sarah's fully stacked. You know, we saw the point where both teams had. Θα το λέω συνέχεια, ρε φίλε, θα το λέω σε κάθε stream. Μακάρι G2 να θέλαν να πάρουν έστω και έναν Κορεάτη και απλά να μάζευαν τον Berserker για AD carry. Κανένα offense στον Han Sama, ok, πραγματικά. Αλλά ο Berserker είναι πολύ καλός παίκτης και βλέπετε ότι δεν χωράει στην Κορέα. Δεν μπορεί να πάει σε καλή ομάδα. Όλες οι ομάδες είναι καλυμμένες. Φαντάσου να είσαι, ακούστε με λίγο, ο καλύτερος παίκτης στην ομάδα σου, να είσαι ένα AD carry το οποίο φέρνει συνέχεια τρομερούς αριθμούς σε κάθε game και η καλύτερη ομάδα που μπορείς να παίξεις να είναι η 8η από τις 10. Γιατί όλες οι άλλες έχουν καλά AD carries. Αυτό είναι το LCK. Yeah, I mean, especially when you're playing into a Jhin, which you're not going to access, a Gwen that you can't hit. It's not an easy game. And a Fairy who half the time your Mystic shots just hit a dogs. Yeah, hit the dogs or she's going untargetable. It's not an easy game for Ezreal, actually. It really feels like, you know, maybe if he got very far ahead. I think the only champion you're kind of vibing into is Talia, because it's hard to get seismic shoved. Yeah. Everyone else, it's just a bad time. I mean, I guess... Αλλάξει όμως νοοτροπία και να το πάρει έτσι το Han Sama που καταλήγει. Θα καταλήξει στην Ευρώπη, εσύ. Πιστεύεις ότι δεν θα θέλουν ομάδα στο Han Sama. Μεγάλο όνομα, μεγάλο fanbase. Ομάδα θα τον πάρει σίγουρα. Upset, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Mickey X θέλει το αγόρι του πίσω. Τελείωσε. Αλλά η G2 δύσκολα, ρε φίλε. Η G2 δύσκολα να την κάνει αυτή την αλλαγή. Όπα. Όπα. Κάνουνε full commit πάνω στον Duro. Και δεν τον σκοτώνουν κιόλας, οπότε ο Kin είναι στη θέση flank. Οι υπόλοιποι είναι αρκετά low. Ο Kin είναι strong. Δεν θα πεθάνει. Θα το άψε του πάει. Να πάει στους Vitality, ρε φίλε, αφού και ο Κάρζι πάει για retire. Ο Κάρζι εγώ βλέπω σε ένα χρόνο 1,5 να σταματάει. Είναι πολύ tryhard το league για αυτόν. Αυτό, να πάει σπίτι, ρε φίλε, να μεγαλώσει τα παιδιά του. Άρε Μπεζέκα. Άρε Μπεζέκα! But still a while away for the next dragon, so we'll see the impact of those. Δεν υπάρχουν πολύ καλά ADC για G2. Γι' αυτό, Berserker. Αυτό το παιδί ήταν, σας λέω, T1 Academy μαζί με Γκουμαγιούσι. Νομίζω ήταν ότι ένας από τους δύο θα ανέβαινε main team, ανέβηκε ο Γκουμαγιούσι, κάτι τέτοιο είχε γίνει. Πήγε στην Αμερική, καλή καριέρα Αμερική, αλλά το θέμα είναι πως η Cloud9 ήταν bombs. Δεν μπορούσαν να κερδίσουν στο international stage. Και πέρσι δεν πέρασαν καν παγκόσμιο, χάσαν από τους 100 Thieves. Και σου λέει πάω πίσω. Σαν να βλέπω έζερα το Παπαρούνα. Παιδιά, ο Παπαρώτης νιώθω θα βγάλει, ρε φίλε. Thank you very much. Ανακοινώνω την παρέτηση. Πώς λέγεται το retirement. Retirement πώς είναι, ρε φίλε, στα ελληνικά. Δεν είναι σύνταξη. Την απόσυρση. Αυτό είναι retract. See how that does go. DNF aren't that far behind. It's only 3K, but you know. Σύνταξη, να πούμε. Magic Pen gonna come through for Chovy. Σταματήσει να παίζει LOL. Ο Life έχει flash. Θα το κάνει στο τέλος, αλλά ο Kinde πάνω του το Blast Con δεν τον σώζει.
Και τα Needles έχουν κάνει παρόλο damage πριν μέσα ο Canyon. Χρησιμοποιεί το ultimate. Καλό το W. Ο Canyon Smurfer. Αλλά δεν πάει για το kill, δεν γκριντάρει καν. Αφήνει τον Kin να πάει για το kill με το flash. Παίρνει το reset και αν πλησιάσει οποιοδήποτε θα κάνει πάλι jump. Ήτανε άνετος. Ήτανε ανετότατος. Δηλαδή κάνει ulti στον Azir. W στον τοίχο. Τζαμπάρει για το damage. Βέβαια μετά δεν συνεχίζει να σκοτώσει και σου λέει Kin, φάτονα. Flash. Respectable. Soul point βέβαια. Και το Soul θα είναι up στο 30 αν θέλουν οι DNF να κάνουν το οποιοδήποτε κόλπο πρέπει να το κάνουν τότε. Αλλιώς είναι cooked. Εδώ ωραίο movement από τη ρούλα. Δεν τον πέτυχε τίποτα, δεν τον πέτυχε τίποτα. Να εδώ. Μπαίνει ο Canyon, κάνει ulti, κάνει W. Περνάει το damage με το Q και μετά σου λέει King, κάνει flash Q. Dead. Yeah, I mean, they weren't really canning out a little bit low, but that was already after Pungan used everything, so not really going to amount to too much. And Gen Z aren't really rushing this. You know, they haven't overstepped their bounds. Chovy on top of the XP as well, followed by Keen and his own jungler ahead of the enemy team. Η ερώτηση είναι, θα δούμε κάτι μέχρι το Soul ή οι Genji θα παίξουν το πιο Genji παιχνίδι. Δεν θα κάνουν τίποτα μέχρι το Soul. Και θα τσιλάρουμε για να πάρουν Infernal. Γιατί Infernal σε τα λίγια Jin να φύρει, oh my god. Oh my god. Η DNF είναι η Λαμία της Λίγκας. Η Λαμία, Α, η Λαμία έπεσε δεύτερη κατηγορία. Κάτι τέτοιο. Ρε φίλε, και εγώ να το ξαναπώ. Το κρίμα είναι ότι έχουν ok roster. Το roster τους δεν είναι καθόλου κακό. Απλά οι υπόλοιποι είναι τόσο strong. Γιατί κύριε παλεύει το καημένο και το μη του συνορίου. Και μπαίνει και λέει one shot mate. Γιατί παρακολουθούμε το πιο διάφορο παιχνίδι σεζόν. Γιατί παίζουν οι Genji. Γιατί όποτε παίζει ο Τσόβι είμαι εκεί. Θέλω να... Άκουμε λίγο. Καταλαβαίνω ότι... Ας δούμε λίγο τον Τούρο εδώ πέρα. 50-50, Πέτρος Φιλιππίδης. Παίρνουμε μέσα. Ultimate στον Τούρο. Η ρούλα κινδυνεύει, τρέχει μακριά, μπορούν να πάρουν το kill. Παίρνουν και τον Άτακαν, μετά πάνε ευθεία για να πάρουν και άλλο kill. Πάνω στον Canyon, στο τέλος μπορούν να πάρουν ένα revive όσο King τρέχει στο tower. Canyon, κι άλλο revive. Αλλά δεν παίρνει το reset στην ulti του. Τους δώσανε free τον Άτακαν, ιντάρουνε. Αγαλά, Πουγγον. Πουγγον. Είχανες Πουγγον. Εντάξει, ξέρεις κάτι, πολύ κράτησε. Φίλε, ακούστε με λίγο. Με ρωτάτε για ποιο λόγο αδιάφορο το game, ok. Ok, πηγαίνει στο Πάσχα εκκλησία. Αλλά τις υπόλοιπες Κυριακές που πηγαίνεις εκκλησία είναι irrelevant. Επειδή δεν έχει καλό event. Θα πάω σε εκκλησία. Έχει δεν έχει κάτι. Πρέπει να είσαι πιστός. Το smite ήταν και εύκολο κιόλας. By the way, chat, σας είπα το καινούριο πράγμα που σκέφτηκα. Θυμάστε που είχα πει ότι οι streamers είναι σαν τους deliverάδες. Με το πώς λειτουργούν ρε φίλε, με tips, καλοί streamers, κακοί streamers και τα σχετικά. Βρήκα κάτι καινούριο. Ελπίζω να είστε έτοιμοι. Οι streamers είναι σαν τους παπάδες. Οκ. Ακούστε τι γίνεται. Ο κάθε παπάς έχει το δικό του κοινό στην εκκλησία του. Ο κάθε streamer έχει το κοινό του στο stream του. Οκ. Η εκκλησία όποτε έχει καλό event, έχει Πάσχα, είναι πίτα. Όποτε ο streamer έχει καλό event στο stream του, το stream είναι πίτα, έχει άπειρο κόσμο. Οι παπάδες παίρνουν donations. Οι streamers παίρνουν donations. Οκ. Σας λέω, είναι καινούριο αυτό. Οι streamers είναι παπάδες. Μιλάνε με... Λεοντάρα λέμε για τους streamers και τους παπάδες. Έχω μπερδευτεί. Αλλά είναι το καινούριο αυτό, να ξέρετε. Επίσης ρωτάει ο Τσορίθο, μόλις συγκρίναμε την εκκλησία με το LOL. Σωστά κατάλαβα.
Όταν παίζει ο Τσόβι, ναι. Όταν παίζει ο Τσόβι, ναι. Όσο σου λέω, αυτή τη στιγμή εδώ πέρα είμαστε πόσα άτομα για να δούμε Τσόβι. Ποιο είναι το δόγμα των streamers? Κάτι θα βρω. Δεν ήρθα τόσο έτοιμος για αυτές τις ερωτήσεις. Αλλά κάτι θα βρω. Θα φάει ούλτι. Δεν τρώει ούλτι. He good. I mean, we have spectator view, we have more information. But I think he should have just ulted there. He has no flash as well, so I actually think they could have just killed him. Maybe showing a little bit too much respect. Yeah. This time is a much less good angle. Yeah, there's a lot more people. Εδώ στο στόμα μου είναι... Yeah, and now we got the root here on a light. Oh my god, ωραίο knockback. Πανεύκολο kill, μπορεί να μπει μέσα και ο σκύλος αν θέλει. Βέβαια ο Ντούντου είναι λίγο μαγειρεμένος τόσο μπροστά που παίζει. Η Αμπέσα είναι καλό pick, έχει πάρα πολλά δράση. Μπαίνει μέσα ο Τσόβι, double knockback για άλλη μια φορά. Μαλάκα τους έχει καταστρέψει. Τους έχει καταστρέψει. Τσόβι, σίγουρα player of the game. Και εδώ πέρα ο Πιώσικ δεν ξέρω που μπορεί να τζαμπάρει. Τα σκυλιά. He will get away just because of a cone that was randomly there. Yeah, nice. But it is still Infernal Soul for Genji. Yeah, I don't think they needed more damage. I don't think they needed more burst, but they've got it. So Κανένας αληθινός πιστός, σωστός πιστός δεν πάει εκκλησία για τον παπά. Αδερφέ μου, αυτό είναι ψέμα. Λοιπόν, θα σας πω κάτι. Στο χωριό μου είχαμε έναν παπά, ρε φίλε. Και πήγαινε ο κόσμος εκκλησία όσο πήγαινε. Έχει έρθει τώρα ένας καινούριος παπάς. Και θέλω να το ακούσετε αυτό. Στο χωριό που είναι μικρό χωριό. Και έρχονται λεωφορεία με κόσμο για να τον ακούσουνε. Ο μπρο μου είναι ο Κάι Σενάτ των παπάδων. Το καταλαβαίνετε αυτό. Λεωφορεία. Πήγε σε εκκλησία το Πάσχα και δεν ήξερες ποιοι είναι όλοι αυτοί. Γιατί δεν ήταν από το χωριό. Ήταν από αλλού. Ο Goat. Νίρο γνώμη που χθες στο chat ο Μάνα τιμή που μαλάκα. Καλά σε έκανε. Αλλά γιατί? Αλλά γιατί? Πουμ. Πανέμορφο. Μπράβο ομάδα! Έχουν μια που έχει κράσει παπά ωραία. Σίγουρα ρε. Αυτά υπάρχουν. Oh my god, Τσόβι! Για ο Τσόβι γιατί σμερφάρει τον πάτο του. Γιατί τα αποφεύγει όλα. Νομίζω ότι απέφυγε το ότατακ του Ezreal. Ρε χθες το είδατε αυτό με τον owner. Με τον owner που λέμε για το MVP του Manatee και λέει Τσιπεράκος brought the Sinhorians here to vote. Α, μαλάκα, πέθανα. Λίγησα. Hello Κώστα, καλημέρα. Τι κάνουμε? Το θέλω αυτό το κλιπ, το χρειάζομαι. I think it was pretty obvious what he meant by that, you know? Yeah, I think so. You think Chovy Ο Κάνιον τους τον τάρει. Ο Κάνιον απλά παίζει μαζί τους. Αν είναι δυνατόν. Πανεύκολο kill. Κι άλλα πανεύκολα kills. Stacy καλημέρα. Στον Άντσαν και νεκρή όντως με το Πάσχα από ό,τι φαίνεται. Βλέπετε, δηλαδή αυτό το game ξεκίνησε άπειρα άσχημα και μετά τι έγινε? Τους λένε είμαστε καλύτεροι, δυστυχώς. Είμαστε καλύτεροι δυστυχώς, ο άλλος έχει 0-0-13. Ο Τσόβι έχει 4-0-11, πανέμορφο game. Μπορεί στο laning phase να έγινε ένα μικρό λάθος, αλλά ρε φίλε όταν έχεις Τσόβι στην ομάδα δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα. Respect. Μπράβο, mad respect. Δύσκολο game 1. Παρ' όλα αυτά βγαίνουν μπροστά οι Genji και τώρα πάμε για game 2 Supremacy. Θέλω να δω και διαφορετικό ντραφτάκι στο τέλος. Victor ήδη εκτός. Πρέπει για να φέρει Elixir, δυστυχώς δεν έδειξε πολλά, ήταν δύσκολο game. Και αφού δεν πήρε kill στην αρχή εκείνα τα picks που κάνανε, απλά έμεινε άπειρα πίσω, δεν μπορούσε να δουλέψει αυτό. Ο Manatee έπαιξε τρομερό Vi και αυτό ήταν ένα μικρό πρόβλημα έξτρα.
at Yeah, that. yeah. That's all my Very teachers said. diligent. They were like, wow, what a hard worker. Είδατε, λέει κάτι Seems very locked in. για ηλικία on- Χαμούντι. Θα ρωτήσω το Χαμούντι τον ίδιο. He's playing it at school. Όχι, μπάναραν καλίστα και μπάναραν και MF. Yeah. Και οι άλλοι μπανάρουν βάρους. Το as της ρούλας είναι open. Ο Jace εδώ πρέπει να είναι το ban κανονικά. Εκτός αν ανταλλάξεις Jace Rumble. Skarner. Μετά αυτό το match τι έχει, Bro εναντίον Hanwha Life. Αχ, τώρα θέλω να σου πάρουν Jace Rumble οι άλλοι 1-2. Να πάρουν 1-2 Jace Rumble και να πάνε Jace Mid με τον Chovy. Κάντο, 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 κάντο. We have seen that before. DK did that, right? Yeah. Jace Rumble. They could just do it. It would be pretty devastating. Κάντο. I mean, Να δω τι θα if they παίξουν pick μετά στο Rumble top lane. here, I assume they're gonna do it. I mean, it could just be Keen's confident in the matchup, you know. I would have lent towards the Jace, personally. I think most people would have. Still Κάντο. a chance they pick both. They pick both. I just think it's so hard for DM Freaks from there. I mean, maybe you got like the Galio top. Δεν ξέρω για κάποιο λόγο το νιώθω. Yeah. Rumble, Μάγκες. and then mid. Τι κι αν ο Κάνιον παίξει Κάζιξ. Αχ, τι Pantheon. Ιου. Για κάποιο λόγο είχα τον Κάζιξ στο μυαλό μου. Κάτι μου ανέβασε το έντομο στο κεφάλι. Does Τώρα mean we should see Jace and Dow on the opposite side. Yeah, say Pantheon for Canyon. It could also Hello, be UH, for- καλημέρα. as a flex. Or for Chovy. It could also be for Chovy. There's nothing to stop that from happening. Άρα εδώ είσαι λίγο αναγκασμένος να το παίρνεις So, Jace. traders come through. They're not going to pick the double top lane. Jace Ari. It will just be Jace for Dudu, it seems. Νομίζω παίζεις Jace Ari εδώ. You know, Ari to get nerfed a little bit, but she's still available. And it looks like they will just Και go μετά through ο with that. Τσόβι απαντάει. On the other side, Με τι απαντάει ο Victor's Τσόβι. band, Azir and Talia are unavailable from game 1. Ari gone. Kind of moving down the tier list. I think Rise, honestly. Γιατί είναι το Τσόβι special τώρα στο Going Meta. for. Also got a Silas that works. Silas, οκ. Yeah, still in the way the Ariel. And the Σκεφτόμουν τι μου Zao αρέσει obviously στο high draft. value. Yeah. And usually supports have a good Η Άρη δεν έχει Did κακά see, matchups ρε, αν είναι Mel δυνατόν. get buffed, but Το πήκνε δαιμόνιο. However- And the thing is as well, you think about some of the supports, a lot of supports have great ults for Silas, and one of the highest prio supports right now, you don't want to play ever in a Silas, that's Alistair. Yeah. So, I think honestly this is a situation where maybe DM Freaks have to ban the Alistair. Ναι, 'Cause αυτό honestly, που λέει ο Genji can pick Κάστερ it on ότι 4, but even if Genji don't pick it on 4, το θέμα είναι πως η Rel είναι reason to open, pick Alistair into ο Silas, Nautilus είναι probably not. down και ο Can't Brom take είναι the ban down. from Genji to 9, Το that σημαίνει ότι away αν η from Genji life. θέλει να πάρει Rel στο 4 για να σετάρει τον Rumble, μπορεί να πάρει Rel στο 4. Πανεύκολα κιόλας. Yeah. Kind of a rough spot. Πρέπει να μπανάρουνε Λεώνα εδώ οι άλλοι, τι γίνεται. Phase in this position against the Silas. Poppy is open. So Kai'Sa banned by Genji actually. Poppy is open and that was Hello banned Τσουρέτ, from hello last Γιώκη, draft. καλημέρες. Pretty high value Ισχύει ότι και η Pop είναι in open. general. By the way, Poppy είναι από τα Especially καλύτερα if picks you- του if your Duro. team Είναι το doesn't most have played a του στο pick, solo you've queue. got a lot of strength. Elise Είναι also καλό is versus Jin available, Zhao. although Genji is already Και pretty καλό AD πάνω κάτω heavy. σε ό,τι support πικάρει άλλη ομάδα, αλλά αν ήθελες να πάρεις Poppy θα μπάνες Rakan. Yeah. Really Αυτό depends on what the σκέφτομαι. plan is here for what they're gonna pick. You know, they could pick a prio support. from Κοίτα, what's left. εδώ θα μπορούσαν να πάρουν That AD για να last κάνουν remaining counter pick. long range AD carry, Οκ, αφού η Pop είναι open, η Rel είναι open, η Leona είναι open, Yeah. You έχεις also have range AD supports που carry μπορείς να guaranteed παίξεις. support, counter Βέβαια pick. τα AD carries έχουν πέσει και Let's αυτά go. πολύ You could go κάτω. like Ο Zeri Rakan in this έφαγε ban, situation. η Zaya μπορεί να Zaya in παιχτεί, this αλλά είναι situation. σίγουρα χωρίς το I Rakan thought της λίγο πιο Team would go δύσκολα. for Corki here, but we kind of hated the Corki. Yeah. Οκ. Ruler on Zaya, I think, is a surprise to no one. Even with Rakan not available, definitely a pick he feels comfortable with. And now, Μετά ήταν Zeri. Οκ, μετά αν ήθελε μπορούσε να πάρει Zeri. Και να παίξει blind με οποιοδήποτε support έρθει μετά. So in this situation, I do think Τριστάνα Berserker, φίλε, είναι το pick του. not an easy Zeri game though. A lot of threats to potentially give you problem with your short range. Τι παίρνεις όμως εδώ, Zeri μαζί με So what are τι. we gonna see here Παίρνεις in the Zeri support Lulu. role because they need engage. Ελσκή coach Nero, ρε είμαι έτοιμος. Είμαι έτοιμος σου λέω, είμαι έτοιμος να κατέβω να κάνω drafts. They don't necessarily have something Αν οι like παίκτες μου είναι καλοί, I know θα we're σηκώσουμε τα πάντα. second along, but yeah, they really need something like Arel, Leona. Yeah, Εδώ δεν έχουν I engage. think it's either Αν πάρουν Rel, Lulu το Leona or engage τους Poppy με the Jin ones Zhao, that υποφέρει I λίγο. feel like Rel is Αλλά one of ό,τι the engage best πάρουν, οι άλλοι μπορούν να πάρουν at Poppy. those Και να κάνουν counter το engage. I
I think it's just harder to provide that engage on Poppy. You're really good at disengaging. Those But, griefers, instead they're ooh. going for Lulu. So Επικίνδυνο, no? we'll pair up with the Zeri to give that scaling option. Leona. One thing I do like though is it's going to be a while Rel. before Zeri Lulu is online. But Lulu pairs really well with Xin Zhao specifically. You know, we've Κοίτα! seen times before Ω, where Duro Lulu Blitzcrank. is better Ου, and Duro Lulu Blitzcrank. is True. Zhao. So you have someone you Σκέφτομαι can ότι αν buff πάρεις in the Rel, early game, δεν έχεις τρόπο να and λοκάρεις even εύκολα in τη the late Zeri. game, you're buffing up Οκ, the με την Berserker Poppy with τουλάχιστον strength. κάθεσαι So δίπλα when της, he πατάς has the Berserker W buff kit, which I don't think is και very είσαι οκ. required. Αλλά μετά έχεις και το χέρι του Θεού από τον Duro που είχε παίξει τρομερό παιχνίδι με τους T1. Και το λοκάρι, χέρι του Θεού, μαζί με Ζάγια, είχαν παίξει ακριβώς το ίδιο duo, θυμάστε. Ήταν Ζάγια Blitzcrank εναντίον Caitlyn. Caitlyn Bard τότε. Πολύ καλό. Λοιπόν, ζητήσατε prediction και ο TL Nino, ρε φίλε, εννοείται πως θα δώσει predictions. Θέλω να δω τι πιστεύετε, οκ. DNF, Genji, βάλτε έστω και 10 ποντάκια στο prediction, έστω και 10 chat. Ίσα ίσα για να δούμε τι πιστεύετε ότι θα γίνει μέσα στο παιχνίδι. Hello Bill the Kid, καλημέρα. Και πάμε να περάσουμε υπέροχα σε ένα ακόμα φοβερό παιχνίδι. Με δύο ομάδες όπου δεν ξέρουμε ποιος θα κερδίσει. Και μόνο ένας μπορεί να φύγει με τον W. Άτος, κάποιος είναι τολμηρός, έβαλε πόντους στους DNF. Αδερφέ μου, τώρα ξεκινάνε. Αδερφέ, εγώ παίζω για την απόδοση. Yes, they definitely will. I think the important thing is, though, a lot of early prio on their side. Early lane should be pushing in their favor, so they hopefully can make something happen from then. And we saw that in the last game. The early levels actually went well for them, some good ganks from Pioshik. Hit the ground running with his composition. Don't give Genji a chance to stabilize. Λοιπόν, ready. Κωνσταντίνε, θα το follow σήμερα και η HLR έχει στις 4. Ναι, Ένσα, καλημέρα, φύγαμε στο game. Οκ, 7 λεβέντες έβαλαν στους άλλους και πολλοί είναι, θα πω εγώ, έχετε λίγο χρόνο ακόμα βέβαια. Φωνάζουνε, μα λέγε. Είμαι perfect. Με έβαλα perfect εκεί που πρέπει. Έχω βελτιωθεί full. Understandable. I do have something important Understandable. I want to talk about though, Brendan. What's that? Have you seen the skin that Dura has? Πήγαμε. Yes. So Τι this skin is, έχει ο I think Duro? it was called like Lancer Paragon Blitzcrank. There was like 2 versions of it, I think it was. So one thing that's really cool Heals with from it Blitz. is, like with this skin he has no legs. Yeah. He floats. And one of the things that was talked about is people expected it would be a skin where he floats, but they wanted to keep Blitzcrank consistent in the sense that like he has that walk animation, you know? Yeah. Τι λένε οι Little casters? bounce. So it just looks very funny that he does this movement despite having, like it looks like he's taking steps, but then you look at him and he has no legs. Μπρο, ο Κάστερ ξέρει τα πάντα, τι So we'll γίνεται. see it when it comes on screen. This is a very Ο Κάστερ έχει κάνει έρευνα. goofy aspect of this again. Yeah. Goofy, I like the skin where you get the knock-up, Λοιπόν, right? The QE, the E in particular, it looks very goofy as well. Maybe because he's a little bit off balance. Yeah. Πάντως να παίζουν Heal Blitzcrank και τα δύο AD carries παίζουν Ghost. Να ξέρετε, το meta στα AD carries, σε πάρα πολλά AD carries πια, είναι να παίζουν Ghost. Από ό,τι καταλαβαίνω, αν βαράς πολλά auto attacks, παίζεις Ghost. Αν δεν βαράς πολλά auto attacks, παίζεις Barrier. Okay, Γιατί χρειάζεσαι το Ghost για το movement για να παίξεις αυτά τα auto attacks. Τώρα αν είσαι Varus Lethality, Ezreal, Corki, MF, δεν το χρειάζεσαι το Ghost. Μπορείς να παίξεις και χωρίς αυτό, θα ζήσεις. Story 3 lanes, all of them pushing right now in favor of DM Freak, so Κάισα Ghost παίζεται. Η Κάισα μπορεί να είναι εξαίρεση στον κανόνα. Διότι έχει movement speed buff στο ε και μεγάλο jump στο ultimate για να κάνει engage. Αλλά δεν θα μου φαινόταν περίεργο αν φτάσουμε σε ένα σημείο που μπορεί να παίξει. Απλά η Κάισα επειδή είναι τόσο short range και. Και η άμυνά της είναι η επίθεσή της. Δεν είναι σαν τη Ζάγια που έχει στο ultimate για να έχει άμυνα πάνω σου. Αλλά μπορεί να παίχει Ghost. Είμαι σίγουρος ότι μπορεί να παίχει Ghost. Είχαν και ο Berserker, εγώ θυμάμαι έπαιζε σε καλή ομάδα. Στους Cloud9 έπαιζε, ρε.
like, you know, the fear is getting CC chain, but like Xayah barely has enough abilities now just to get the root off. Yeah. What if you start losing the trade though and you get run down a little bit? I don't think they can run you Δεν down. έχει hook ο Blitz. You win the Ναι, long γιατί trade, τους βλέπω να but προχωράνε τόσο ευθεία και είμαι σε φάση γιατί δεν χουκάρει, αλλά βλέπετε το cooldown κάτω, ότι δεν έχει cooldown ο Blitz. Το πέταξε, το έχασε και οι άλλοι μπορούν να κάνουν step up. Αυτό είναι το laning phase με τον Blitzcrank. Okay, ο Blitz έχει τεράστιο cooldown στο hook, είναι 15-16 δεύτερα. Που σημαίνει ότι μόλις πετάξει hook, εσύ για τα επόμενα 16 δεύτερα μπορείς να παίζεις full aggro μπροστά στη μάπα του και το play που έχει δεν το έχει. 18 είναι. 18 δευτερόλεπτα. Σαν το W της Ναφίρη που θα τον ανεβάσουν 28 δευτερόλεπτα. 3 χρόνια! Like, it's a less of a big cooldown, but banning the flash, I think, is a big hit already. Yeah, 8 win streak for Xin Zhao. You know, in game 1, when I was saying, surely you just grab Xin Zhao here, and they didn't, that's kind of why I was like, Καλημέρα, Don't Camp Me. He is very strong. Yeah. He is incredibly strong. He goes with any comp. He can play forward. He can even peel. The thing is, can be like, tanky without being tanky. He's good from ahead. Ωραίο το Άρη, πρεσάρει στο lane. Νομίζω πως αυτό είναι το καλύτερο που μπορεί να κάνει. Βλέπουμε από τα items της ότι λογικά δεν θα πάει Random Phages, θα πάει με το Malignance build. Ενώ από την άλλη ο Chovy έχοντας το HP, 2 items σημαίνει είτε Rocket Belt είτε Random Phages. Τώρα αν πάει κάτι άλλο, είμαι λάθος. Και τα δύο AD έχουν πάει με Cal, παρόλα αυτά ο Kin έχει βγει αρκετά μπροστά στο lane, που σάρει το wave και πάρει να σετάρουν αυτό το gank στο bot lane που μπορεί να τζαμπάρει μπροστά ο Canyon με... Είναι dead. Είναι dead. Οχ! Canyon! Παιδιά, ήταν dead, αλλά ο Canyon αστόχησε. Ξέρεις τι έγινε, τρόλαρε ο Ντούντου, αλλά στο τέλος επειδή ο Canyon αστόχησε δεν μέτρησε καν. Μπορεί να ξεφύγει. Στο τέλος κάνουν flash, τον αφήνουν να ζήσει, λένε δεν θέλουμε το kill. Συνήθως όταν παίρνουμε first blood χάνουμε. Οπότε πάνε να δώσουν το first blood. Who is ahead of his lane opponents by a lot. Yeah, I mean the gank definitely didn't help, but 20 assist lead isn't explained by a gank, you know. Yeah, he was ahead before the gank. We saw he was winning the lane. Cinema! And, yeah, I mean, there was Don't camp me με τον πρώτο μήνα. Κάτσε, don't camp me σε ένα μήνα. Well, here's Pantheon. Πρώτα θα ορκιζόμουν ότι είσαι ένα χρόνο sub. Έχω φάει κοκομπλόκ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ρεμπόι, για το TRN. Καλώς ήρθες για άλλη μια φορά. Πρώτη φορά στην παρέα μας. Το εκτιμώ απίστευτα. Ελπίζω να κάνεις enjoy το content και να συνεχίσεις να βλέπεις τα καλύτερα παιχνίδια από Κορέα εδώ. Αν δεν τον Κάμπι, θα ορκιζόμαι ότι σε ένα χρόνο σάμπρα τώρα πρέπει να στον Berserker. Τρώει chain CC, πεθαίνει και το χέρι του Θεού. Ο Ντούρο αφιερώνει στον Don't Camp Me. By the way, για το swap, το έχουμε ξαναπεί ότι μερικές φορές το κάνεις για τα voids, άλλες φορές το κάνεις απλά για να πάρεις tempo στο παιχνίδι. Γιατί όταν φορσάρεις το swap, η αντίπαλη ομάδα πρέπει να απαντήσει. Okay, και αυτό λέγεται Reactive League of Legends. Πάρα πολλές ομάδες δεν είναι καλές στο Reactive League of Legends. Που σημαίνει ότι όταν εγώ κάνω το ένα move, δεν είσαι καλός στο να απαντάς με το επόμενο move εσύ. Και εφόσον μπορείς να κάνεις πρώτα στο swap, ο αντίπαλος επιλέγει αν θέλει να έρθει σε σένα, αν θέλει να μην έρθει σε σένα και να φορσάρει κάποιο άλλο play. Ενώ στον ίδιο χρόνο, εσύ ήδη κάνεις το play ή είσαι ήδη μπροστά και επιλέγεις που θέλεις να πας πριν τον αντίπαλο. Γιατί έχουμε δύο ομάδες να κάνουν swap, αλλά να μην παίζουν voids, να κάνουν dive στο bot. Καταλάβατε πώς το εννοώ. Καταλάβατε πώς το εννοώ. Αλλά το καλύτερο emote του stream έχω πει ότι είναι αυτό εδώ. Είναι. Ναι, εδώ όταν δίνει γνώση ο streamer, έτσι είστε. This just feels like a slam dunk blitzcrank angle. He's really good at it. Well, if he has a great blitzcrank game, then he probably will get it because okay. What's the most important factor in POM? Is the last game you win. Δείτε εδώ το hook. You win, absolutely. Yoink. Yeah, dash is try and dodge and gets hit. Bro, ο Ντούρο πρέπει να νιώθει πολύ καλά. Πρέπει να νιώθει πάρα πολύ καλά. What? This guy is nasty. Well, πήρε μόλις ένα heal. Δεν ήταν τόσο worth. Αλλά είναι nasty! Φέρε και τον blue εδώ.
Παιδάκι. It was good. Yeah. But life there, it's like, hey, I Είδες can 18 heal, I don't σου need a είπα. flash, which, you know, sometimes you don't Ήρεμψε if λίγο. the follow-up's not there. I think Duro is just getting in the headspace. A lot of Blitzcrank is about confidence. It's about letting them know that, yes, I can hit this at any time. Είναι το mind control, ναι ρε. Mind is on control. We saw him on the control board that was in that little pixel brush that's in their jungle. Έκανε χείλο ντούρο. Wasn't cleared Και out γκο στην after the Μπεζέκα. back for some reason. Yeah, but you see Berserker pops the ult and goes there for a bit of pressure. But Genji will just back away. Yeah, utilizing the walk away with the right click away from the enemy champions. Good counter Abi, to good the up. Zeri ult. Did we see Canyon ult, or am I just... Yeah, no, he ulted bot lane. Okay. And it didn't hit anyone. Ο Κάνιον πήγε για να κάνει protect το jungle του. So, yeah, we saw the tail end of it. Not sure what the situation was leading up to it. Αυτός ο Kin, ρε φίλε, μου θυμίζει έναν Έλληνα το planer που παίζει Rumble. Πολύ καλό. Λεγότανε Icebreaker, τώρα είναι retired. Do anything. Yeah. Δεν παίζει Didn't πια. do anything. Yeah. Okay, level 6 hit by Duro. Not yet there for a while for life, so... Bit of extra kill. Στο mid lane, ο Pungyon, μήπως γκαπάρει τον Τσόβι, μήπως αυτός ο Τσόβι είναι worst. Σας τα έλεγα εγώ. Okay. Το Q είναι πολύ worst. Now Chovy has Catalyst, so you can just trade like a maniac. Τον coach της γυναικείας ομάδας Γουλουτζού λες. Αλήθεια, ισχύει, αυτό κάνει τώρα. Blitz και Fiddle είναι τα champs που περπατάς στο jungle και λες μην πετύχει τίποτα. Σαν Fiddle παίκτης, κάνω approve. Εσείς έχω καιρό να παίξω το σκιάχτρο μου, γιατί? Σας είναι το pick, μόνο ο Ζέκα να το παίζει με καλό matchup. Αλλά ο Ζέκα σε silent. Γενικά ο Ζέκα σε ό,τι είναι μιλή εξελίζεται. Ο Ζέκα αν το champion του βαράει από μακριά δεν μπορεί να παίξει. Τρελαίνεται. Ο Ruler παίζει με το skin του. By the way, ο Faker streamάρε τις προάλλες και μπήκε ένας viewer και το έκανε donation για να βάλει skin. Θέλει ulti ο Τσόβι. Το έπαιξε επιθετικά. Αλλά δεν είδα τι donation του έκανε για να παίξει skin. Τσάτ, πόσα λέτε να έδωσε? $5,500. Είναι όσο κάνει το skin. Κάνιουν. Πού πάει? Πού πάει ο Ντούρο, ρε? Ντούρο! Πού πας, λεβέντη μου? Άρα η Ρούλα εδώ το έπαιξε τέλεια. Η Ρούλα το έχει παίξει πάρα πολύ clean. Καλό χαλάκι γιατί ο Live δεν έχει που να πάει, δεν έχει flash. Δεν έχει που να πάει. Είδατε, του έκοψε την έξοδο και τον ανάγκασε να περπατήσει μέσα στο pit που δεν έχει flash. Εδώ ο Ντούρο έφυγε ευθεία. Βουά, πάτησε όλους για να πάρει όλες τις assist. Έξυπνο. Έξυπνο, πήρε όλες τις assist. Και μετά η Ρούλα καθάρισε. Πήγε έκανε knock-up, εδώ βλέπετε ulti, bump, πετυχαίνει και τους τρεις. Και μετά δείτε το Ruler εδώ. Φλασάρει μέσα, μαζεύει τα φτερά. Μετά δεν ξέρω τι κάνει ο Pungyon. Ο Pungyon εδώ πέρα έκανε ulti μέσα. Έφαγε stun, flash έξω, πέθανε. Το οποίο ήταν πολύ κακό. Υπάρχει overhit Q, υπάρχει, είναι dead. Λοιπόν, θα πω κάτι το οποίο είναι τολμηρό. Και πολλοί από εσάς μπορεί, ρε φίλε, να μην συμφωνείτε. Αλλά νομίζω πως ο Pungyon δεν είναι έτοιμος για LCK. Νίρο, χθες έλεγες ότι ήταν η σειρά του loading να λάμψει και το έκανες να φαίνεται λες και ο Icebreaker είναι κανένας νουμπάς. Αδερφέ μου, ο Icebreaker έχει να παίξει top lane 7 μήνες. Okay. Αν είσαι top laner σε tier 1 league και μπαίνει ένας παίκτης όπου παίζει mid lane στο solo του για να κλαϊμπάρει και σε γκαπάρει, το πρόβλημα δεν είμαι εγώ. Κυριολεκτικά. Είναι σαν να σου λέω ότι εγώ σταματάω το jungle και μπαίνω μέσα να παίξω HLL και τους κερδίζω. Παίζει mid, είναι top lane. Ο Icebreaker σταμάτησε, δεν παίζει πια competitive. Κάνει coaching, αλλά στο solo και παίζει mid lane και AD carry. Δεν παίζει top. Επειδή το βαρέθηκε.
really being done. I don't know about that, but he's got a little bit of backup on the way, and he has Spirit Rush back. But Pungan has to be very careful, just running at the Blitzcrank. By the way, Nar, Vi, Yone, Varus, Spike λένε ότι θα είναι τα T1 skins. Έγινε confirm. Λένε όμως ότι ο Faker μπορεί να έχει 2 skins αντί για ένα. Ότι ο Faker μπορεί να έχει Yone και Silas. Το ένα όμως θα είναι Prestige. Χθες μπήκε ο Τζέμαθ λίγο όπως είναι παλιοί. Ναι ρε, χθες ο loading δεν κατάφερε να κάνει τίποτα και στο laning phase έχασε και το focus κάνανε top, δεν πήρανε τίποτα. Αν μιλήσουμε για top lane στο HLL, ποιοι είναι οι καλύτεροι top laners? Aitτητο, Hio και μετά? Παίζει όντως Nano the Serious, παιδιά. Παίζει όντως Nano the Serious. Ο Prime έχει φύγει. Ότι γίνονται release στα skins δεν ξέρω, αλλά μόλις μάθω θα σας πω. But it just feels like a lot of our losing. It reminds me of the old like Jnair strategy where it's like, okay, we lose the early game and then we just sit back and lose. I mean, they do have a Lulu and a Zeri, so I guess it's not the worst strategy, but it doesn't feel good. In this game, I think it's okay. And but the thing is, Genji Snow. Δεν είναι άσχημος πάντως, δεν είναι κακός ο build, αλλά σίγουρα δεν έχει βγάλει ακόμα το 100%. Και ο Νίνο το ίδιο, ο Νίνο έχει μερικά πολύ off games. Το brawler της Vi γιατί το κάνανε limited. Wait, δεν μπορείς να αγοράσεις το skin της Vi τώρα. Επειδή είναι arcane. Δεν ξέρω. And now Dudu just gonna face check the brush here. And now we got Duro on the way as well as maybe Life. Ωραίος ο Duro εδώ, αλλά ωραίος και ο Life. Γιατί ο Duro έσπασε την ασπίδα με το ulti, αλλά ο Life μπήκε μπροστά για να μην αφήσει να φάει hook το planer του για να μην χάσει flash εκείνος. Ρε φίλε, η Geng είναι υπερβολικά στρατηγική ομάδα. Πολύ στρατηγική. Πάνε για dive, πάνε για dive. Οκ. Όταν μπαίνει Arcane 2, τι εννοείς Arcane 2? Επίσης, Hawk 13, θέλεις για το follow. Ο Γουλούς up, του είπα. Εγώ σας λέω, ο Γουλού είναι να παίξει ένα game που δεν έχει βαθμολογική σημασία να χαϊπάρουμε όλοι. Επίσης, το Arcane Season 2 έχει βγει, ρε. Season 3 δεν θα βγει. Ο Λβανάι παίζει ακόμα. Κανονικά. Γιατί να μην παίζει ο Μπαλίκαρος? Πιόσικ, είμαστε ok εκεί. Παιδιά, ο άλλος τόση ώρα δεν ήξερε ότι βγήκε Arcane Season 2. Αδερφέ μου, πάνε δες το. Λοιπόν, ο Canyon φαίνεται να έχει θεματάκι. Φλασάρει από τον τοίχο, το hook είναι καλό, πάνω στον Piosik τρώει one shot May και μετά ο Kin φλασάρει και αυτός. Ωραίο positioning. Το positioning της Genji εδώ είναι πραγματικά πανέμορφο γιατί κάθονται δίπλα σε τοίχους ενώ παίζουν με τα hooks. Οπότε μόλις σκοτώνουν, αν κινδυνεύουν, φλασάρουν τοίχο και οι άλλοι δεν μπορούν να συνεχίσουν το play. Γιατί για να συνεχίσουν το play πρέπει να περπατήσουν μπροστά, να φλασάρουν ευθεία και να μην παίξουν στο vision τους. Oh my god, Duro! Με έχει τρελάνει ο Duro, φιλέ. Με έχει τρελάνει, πολύ ωραίος. Ο Σόρε δεν ξέρουμε ακόμα, θα μάθουμε. Αλλά δεν ξέρω ακόμα. Δεν θέλω να πω μία ιδέα και να σχολιάσω σοβαρά. Ρίχτω. Αγαλά, ο άλλος το έχει δει. Αδερφέ μου μας τρολάρει. Εγώ θέλω ένα HLL με Γουλού, Πάνι, Ντόμι, Τζότζο και όλα τα καλά παιδιά. Αυτό θα είναι full τηλεοπτικό. Ναι, αλλά έχουν μεγαλώσει τα περισσότερα παιδιά από αυτά. Περισσότεροι πάνε για οικογένεια τώρα. Δηλαδή τον Canyon για παράδειγμα, βλέπετε ήδη τα βήματα που πήρε ο Canyon σε αυτό το fight. Τι ήτανε? Ήτανε βήματα μακριά από την ομάδα του για να τους μπεϊτάρει μέσα στο pit.
Δεν το παίζουν πολύ καλά, ρε. Παίζουν πολύ clean γύρω από τα cooldowns τους. Εδώ η Ζάγια στακάρει tempo. Tempo στακαρισμένο, μπαίνει μέσα ο Τσόβι. Ulti Zeri, μπόμπα. Σούπερ! Oh my god, τα chains στο max range ο Μπρόιν Ολά γιατί τα έχει όλα. Είναι πολύ καλή. Είναι πολύ καλή. Καλά, εντάξει, οι άλλοι είναι χειρότεροι. Αλλά παίζουν ωραία οι Genji. Μπράβο, Genji. Όσο συμφωνώ να πήγαινε ο Ντόμι να παίξει jungle στους Los Ratones. Να σας πω κάτι τώρα γι' αυτό. Όσο βλέπουμε το fight από πίσω. Νιώθω ότι το είχα ξαναπεί αυτό. Ο Βέλια, αν κάνει ένα ακόμα καλό split, είναι έτοιμος να πάει lek. Δεν έχουμε καλούς junglers και ο Βέλια ήδη έχει ξεχωρίσει. Τόκιο! Πρώην ο Τόκιο Drift, ρε. Ούσε μεγαλύσιους. By the way, εδώ έχουμε παιδιά τον owner από GameSpace στο chat. Θέλω να μου πεις πόσο ευτυχισμένος νιώθεις αυτό το split. Μετά από τόσο καιρό. Πες να είναι η καλύτερη χρονιά που έχουμε δει την GameSpace. Στο τέλος χειρίζουν τον γαμπρό. Δεν ξέρω, δεν έχω παντρευτεί, αλλά για να το λες, σε εμπιστεύομαι. By the way, αυτό που μου είπαν ήταν... Περίμενε! Στραβώ λίγο το χαλί. Στραβά και τα chains. Θέλει kill Τσόβι για να πάρει reset, δεν μπορεί. Μπορεί από πίσω ο Ντούρο κάνει knockup και μετά μπορεί να κάνει hook πάνω στον Άτακαν για κάποιο λόγο. Όσο η υπόλοιπη ομάδα μπορεί να πάρει τα 2 kills που είναι extended. Ο Berserker πατάει ghost, φεύγει μακριά. Easy peasy. By the way, είναι γι' αυτό πρώτη για τον Ντόμι, ρε φίλε. Ο Ντόμι δεν νομίζω ότι θέλει να παίξει competitive. Δηλαδή δεν ξέρω καν αν παίζει LOL αυτή την περίοδο. Μετά από την αρχή του split, δεν τον έχω δει να παίζει LOL. Δεν ξέρω αν σπαμάρει ακόμα games. Αν δεν το σηκώσουμε και το 14-0 είναι useless. Useless σαν τον Berserker. Όπου έπεσε κάτω λιπόθυμος. Teddy Bear! Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 15 μήνες. Αρκούδε του stream. Σε ευχαριστούμε. 15 μήνες ρε φίλε. Είναι πολύ καιρός. Είναι ένας χρόνος. Και κάτι ακόμα. Είναι ένας, εγώ θα πω 2 χρόνια περίπου. Οπότε σε ευχαριστώ για τα 2 χρόνια και ελπίζω να τα συνεχίσει μαζί μας. Ο Νιτζέντζ γιατί στραγγλάζει στο παγκόσμιο, γιατί είχαμε μία φορά τον Ντόραν τον Κουτσό, μετά είχαμε τον Πέιζ και τον Λεχέντς που είδανε T1 και ξανατρέμουν τα χεράκια τους. Αλλά φέτος δεν έχουμε τίποτα. Φέτος έχουμε Ντούρο που είναι άντρα κλάς και θα παίξει το game. Los Ratones μπορούν να πάρουν μάνατι άμα φύγει ο Jungler. Θα βρουν κανένα τρελό ταλέντο ρε φίλε, μπορεί να πάρουν Αμερική με κανέναν Αμερικάνο. Hello κιόλας Teddy Bear, καλημέρα boy. Καλησπέρα είναι ο Isboy. Griffin Los Ratones. Ακουστικό. Απλά ρε φίλε ξέρω ότι ο Κάεντρελ θα ήθελε full να πάει Αμερική για να μπορέσει να παίξει στο LCS. Αλλά πώς θα πάει Αμερική χωρίς Αμερικάνους παίκτες? Δεν ξέρω. Για οι Los Ratones αν πάνε Αμερική υπάρχουν full ρεαλιστικές πιθανότητες να ανέβουν να παίξουν LCS για να πάνε παγκόσμιο. Που δεν μπορούν να το κάνουν αυτό στην Ευρώπη. Μέσω του wildcard. Δεν υπάρχει wildcard στην Αμερική ρε. Υπάρχει. Δεν υπάρχει jungler στην DNF. Δεν τον έχω δει ποτέ μου. Αυτός είναι ο Xin Zhao, τον είδα τώρα φίλε. Είναι insane, Τσόβι στο backline. Το hook πετυχαίνει, τραβάει πίσω τη Λούλου. Η Λούλου κάνει την ασπίδα και δεν θα πεθάνει. Θα πεθάνει φίλε από την ευχή του Θεού.
Ο Ρούλερ τον κοίταξε στραβά και ο άλλος πέθανε. Oh my god! Το ulti του Pantheon! Bro, είναι το πιο όμορφο ulti Pantheon που έχω δει. Πέρασε πάνω από 4 έτσι. Παπ! Και τους εκάρφωσε. Καλό fight. Ο King λίγο overextended, αλλά οι υπόλοιποι φίλες συμπληρώνουνε. Player of the game θα το δώσω στον Duro. Αλλά και ο Τσόβι δείχνει τη δύναμή του. Δείτε εδώ. Ο King ξεκινάει το fight και φαίνεται καλό γιατί το hook πιάνει κατευθείαν Piosik και εδώ ο Piosik πρέπει να φάει burst. Okay, αλλά επειδή δεν τρώει burst οριακά, το knock-up της Lulu βοηθάει, μπαίνει μέσα ο King. Ο King δεν τον σκοτώνει γιατί στοχεύει διαφορετικά με φλογοβόλο. Και εδώ γίνεται ένα περίεργο fight όπου ο Life πιάνεται από το hook, frontline warrior, δεν ξέρω τι έγινε εδώ. Και μετά η ulti Pantheon, δείτε, σηκώνεται στον αέρα. Boom! Boom! Στην Ευρώπη θέλουν 2 εκατομμύρια, θέλουν 20 εκατομμύρια, όχι 2. Λοιπόν, περιμένετε λίγο. Κοιτάω chat. Ναι, ο Reckless είναι Σουηδός. Υπάρχει έτσι μπήκε η Disguised. Η Disguised έχει Αμερικάνους. Εγώ λέω δεν έχουν Αμερικάνους, δεν έχει σημασία αυτό το wildcard spot. Επίσης, τι νόημα έχει να κάνουμε 14 με 10 να τους σηκώσουμε. Αδερφέ μου, είμαι Genji fan. Στο προηγούμενο split το πήγανε τάπα και δεν πήρανε ούτε το LCK ούτε το παγκόσμιο. Ξέρω πως είναι. Αλλά ισχύει, στο τέλος ο τίτλος μετράει. Οι T1 μπορούν να τρολάρουν 11 μήνες και επειδή σηκώνουν παγκόσμιο είναι η GOAT ομάδα. Οπότε εννοείται πως ισχύει αυτό. Επίσης ο Βέλια είχε πει άμα το ερχόταν offer για Lek θα προτιμούσε λόγω ρατώνες. Άντρας. Εδώ είπα μπαίνει η ομάδα LCS. Το LCS μπορεί να είναι franchise, αλλά έχουν ανοίξει μία ομάδα να είναι guest. Αυτή η ομάδα πρακτικά έχει πουλήσει το slot της, αλλά κάθε χρονιά παίζει relegation παιχνίδι όπως παίζουμε εμείς στο HLL για το αν μείνει ή όχι. Που σημαίνει ότι η πρώτη ομάδα από την δεύτερη κατηγορία παίζει με αυτή την ομάδα που έχει το guest spot και όποιος κερδίσει κρατάει το spot. Και έτσι μπορείς να μπεις στο LCS. He's trying to intimidate it, you know? Pantheon is very intimidating, so I understand. CP comes through. But they never had to do the Baron in the first. Και να σας πω κάτι, όσο βλέπουμε το fight με τα revives, η Ρούλα βαράει. Ωραία chains, χύνει πάρα πολύ damage, Σόβι μπαίνει μέσα, παίρνει το kill. Όλα τα chains, πήρε ulti Lulu. Oh my god. Πείτε ό,τι θέλετε, παιδιά. Ο Τσόβι έχει αυτός ακραία mechanics. Έχει ακραία mechanics. Wait, τον πέτυχε! Jesus! 12-0! Το ATP αν δεν πατάνε ακόμα πολύ καλή ομάδα, καλά εννοείται. Η TP είναι η TP με αυτό το roster. Καλύτερος mid laner HLL της υπεράκωση Πέπε είναι δύο full διαφορετικοί mid laners, οπότε νομίζω ότι ο καθένας είναι ο καλύτερος στο είδος του. Και ο Λουμίδης στους καφέδες. Νομίζω για GameSpace που κέρδισε TP, η GameSpace σαν ομάδα παίζει υπερβολικά clean αυτή τη στιγμή. Είναι άδικο για τους υπόλοιπους το πόσο το έχουν βρει. That's what he said. And then I found him. Wow, level 17 Silas with 4 items does a lot of damage to a level 10 Lulu. 22 stacks. Δείτε τον gangster, τον Τζόβι που περιμένει. Όχι, μας είδανε. Probably will get 25 before the game ends. Yeah. They're 14,000 gold ahead. Δηλαδή, ναι, αν μιλήσουμε ρε φίλε για τους mid lane... What? Αν μιλήσουμε για τα mid, ο Πέπε με Ακάλι, Σάιλας, Γιόνε είναι ξεκάθαρα καλύτερος, οκ. Αλλά αν πούμε ρε φίλε ο Ριάννα, τα Λίγια και αυτά τα πίξ, ο Σιπαράκος είναι καλύτερος. Λοιπόν, γρήγορο series, εύκολο series, 29 kills και όλας 26 για την Genji. Εμφανίστηκαν ρε φίλε, μπορεί να τρόλαραν το πρώτο game λίγο στην αρχή, αλλά κανένα πρόβλημα.
Η παντοδυναμία συνεχίζει και ήταν όντως γρήγορο series, που σημαίνει... Και δεν πέθανε! Και δεν πέθανε. GG clean. Θέλω να δω τώρα τα επόμενα παιχνίδια της Geng, γιατί όλα είναι εύκολα και την παραεπόμενη εβδομάδα ξεκινάνε πάλι τα δύσκολα.